ευχαριστώ πολύ για την προσέλευσή σας. Θα ήθελα ως πληροεξούσιος δικηγόρος της οικογένειας Αρναούτη να κάνω μία δήλωση, την οποία θέλω να την αναγνώσω για να είμαστε ακριβείς. Η βαρύτατα τραυματισμένη Μυρσίνη Αρναούτη, θύμα του τροχαίου ατυχήματος που απασχολεί το Πανελλήνιο, παραμένει νοσηλευόμενη στη μονάδα εντατικής θεραπείας του νοσοκομείου Ευαγγελισμός και σε καταστολή. Αμέ. Ευχαριστούμε θερμά τους γιατρούς και το νοσηλευτικό προσωπικό της μονάδος. Η οικογένεια της Μυρσίνης Αρναούτη αντιμετώπισε και αντιμετωπίζει με αξιοπρέπεια τη μεγάλη και άδικη συμφορά που τη βρήκε, χωρίς μέχρι σήμερα να έχει προβεί σε δηλώσεις και σχόλια, τα οποία μόνο αυτή δικαιούται αυθεντικά να κάνει και κανείς άλλος. Έχει προβεί στις απαραίτητες νομικές ενέργειες και έχει διορίσει τεχνικούς συμβούλους. Παρακολουθεί ταυτόχρονα με ιδιαίτερο προβληματισμό και ανησυχία αφενός μεν τα όσα της αποδίδονται ότι τάχα είπε ή δεν είπε, και αφετέρου τα διάφορα σενάρια σχετικά με τις αιτίες του τροχαίου ατυχήματος, τα οποία κατά την εκτίμησή μας δεν συνάδουν με την κοινή λογική. Η προανάκριση συνεχίζεται από την Τροχαία Ελληνικού με εποπτεύουσα αρχή την Εισαγγελία Πρωτοδικών Αθηνών. Παρακαλούμε όλοι να σεβαστούν την προανάκριση και να μην ξεχνάμε ότι τα διδάγματα της κοινής πείρας πολλές φορές και η απλή λογική είναι η καλύτερη μέθοδος διαπίστωσης των αιτιών των τροχαίων ατυχημάτων. Η οικογένεια της Μυρσίνης Αρναούτη είναι αφοσιωμένη στην αποκατάσταση της υγείας της Μυρσίνης και παρακαλεί θερμά να το σεβαστούν αυτό όλοι και να σταματήσουν οι προσελεύσεις στο νοσοκομείο. Παράλληλα ευχόμαστε, παρακαλούμε να δεχθεί η οικογένεια Παντελή τα θερμά συλληπιτήρια για το χαμό Παντελή. Ευχαριστώ πολύ. Μια ερώτηση μπορώ να σας κάνω μόνο. Οι τεχνικοί σύμβουλοι που έχουν ορίσει η οικογένεια Αρναούτη συμπίπτουν με τις γνωμοδοτήσεις των άλλων τεχνικών συμβούλων που έχουν μπει από την άλλη πλευρά? Μέχρι στιγμής με τις έρευνες τις οποίες έχουν κάνει δεν συμπίπτουν, αντίθετα είναι εντελώς αντίθετο. Και μία από μένα ερώτηση. Αν απαντάτε και τι απαντάτε στα σενάρια ότι ενδεχομένως και να μην οδηγούσε το αυτοκίνητο ο Παντελής Παντελίτης? Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη... δεν θέλω να σχολιάσω αυτό. Δεν θέλω να το σχολιάσω καθόλου. Για εσάς είναι ένα κλασικό τροχαίο? Νομίζω σας παραπέμπω στη δήλωση την οποία έχω κάνει. Νομίζω ότι τα διδάγματα της κοινής πείρας και της λογικής μπορούν να δείξουν φως, να ρίξουν φως σε αυτή την υπόθεση. Μπορείτε να μας ορίσετε σε ποια σημεία δεν συμπίπτουν οι... Όχι, δεν θέλω να κάνω καμία άλλη δήλωση σχετικά με την ουσία της υπόθεσης. Ευχαριστώ πάρα πολύ.